όλα τα νέα για τους γουνοποιούς της Καστοριάς αφού από τις 8 Οκτωβρίου μπορούν να υποβάλουν αίτηση για την ενίσχυση των επιχειρήσεών τους. Οφελούμενοι είναι οι επιχειρήσεις του κλάδου που δραστηριοποιούνται στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, ανεξάρτητα από τη νομική τους μορφή και το μέγεθος της επιχείρησης. Με χαμόγελα υποδέχτηκε ο κλάδος της γουνοποιίας σε Καστοριά και Βόλιο την ανακοίνωση του Υπουργείου Ανάπτυξης για την προκήρυξη της δράσης της έκτακτης επιχορήγησης σε επιχειρήσεις του κλάδου της Γούνας που έχουν πληγεί από την επίθεση της Ρωσίας κατά της Ουκρανίας και τις διεθνείς κυρώσεις που επιβλήθηκαν. Δεκτό έγινε ένα δίκαιο αίτημα πολλών μικρών και μεσαίων γουνοποιητικών επιχειρήσεων που επλήγησαν από τον Ρωσο-Ουκρανικό πόλεμο. Το συνολικό ύψος της επιχορήγησης ανέρχεται στα 3,55 εκατομμύρια ευρώ και ωφελούμενοι είναι οι επιχειρήσεις του κλάδου, ανεξάρτητα από τη νομική τους μορφή και το μέγεθος της επιχείρησης που νομίμως λειτουργούν και δραστηριοποιούνται στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Αυτή τη στιγμή οι επιχειρήσεις της Γούνας, οι γουνοποιητικές επιχειρήσεις, βρίσκονται από ένα καθεστώς σχεδόν κλεισίματος λόγω του Ρωσο-Ουκρανικού. Έχουν απαγορευτεί οι εξαγωγές προς τη Ρωσία, η οποία ήταν και η κύρια αγορά της γουνοποιίας της Καστοριάς. Οπότε αντιλαμβάνεις το πρόβλημα είναι μεγάλο. Εμείς από τους υπολογισμούς που έχουμε ως επιμελητήριο πιστεύουμε ότι έχει χαθεί σχεδόν το 80% των εξαγωγών. Με ικανοποίηση δέχτηκαν την ανακοίνωση της επιχορήγησης οι εκπρόσωποι των ωφελουμένων επιχειρήσεων. Επιτέλους δικαιώθηκε μια προσπάθεια για τις πιο μικρές επιχειρήσεις της Καστοριάς, οι οποίες είναι κοντά στις 200. Αυτές λοιπόν οι επιχειρήσεις μέχρι τώρα δεν έχουν πάρει καμία απολύτως οικονομική βοήθεια. Από τη μια μεριά λοιπόν έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση που κάνει εμπάργο στα προϊόντα στην πώληση προς Ρωσία και Ουκρανία που για μας ήταν ο κύριος αγοραστής. Και απ' την άλλη δεν έχει χρηματοδοτηθεί καθόλου καμία από αυτές τις μικρές επιχειρήσεις. Ο κλάδος της γουνοποιίας έχει αποτελέσει βασικό πυλώνα ανάπτυξης τόσο της τοπικής όσο και της εθνικής οικονομίας της Ελλάδας.